Καταρχάς, χαιρετίζουμε σαν σε τύπε το σημερινό συλλαλητήριο και κάθε αγώνα για την προστασία της δημόσιας υγείας. Οι εργαζόμενοι στην MLS έκαναν σήμερα ένα βήμα. Σήκωσαν κεφάλι απέναντι στην εργοδοσία. Έσπασαν τη λογική της αναμονής. Όντας απλήρωτοι, δεν ζήτησαν στο καθησυχασμό που καλλιέργησε η διοίκηση ότι κάθε θα πληρωθούν τις επόμενες ημέρες. Η αναμονή άλλωστε δεν βοηθάει πουθενά. Ξέρουμε που οδηγεί. Καμία πίστοση χρόνου στην εργοδοσία. Μόνο ένας εργαζόμενος γνωρίζει πόσο δύσκολο είναι να επιβιώνεις χωρίς μισθό. Το να σε πληρώνουν έναντι, όπως έγινε και με το μισθό του Αυγούστου στην MLS, μερικά ψίχουρα δηλαδή για ξεκάρφωμα, δεν λύνει κανένα πρόβλημα. Ακόμα όμως και σε αυτό το κουτσουρεμένο ποσό, η εταιρεία προνόησε να φορτώσει την παρακράτηση από την τραπεζική προμήθεια. Θα μπορούσε να θεωρηθεί αστείο αν δεν ήταν τραγικό. Επιπλέον, η εταιρεία έκανε χρήση των διευκολύνσεων που προσφέρει η κυβέρνηση, αξιοποιώντας την πανδημία του κορονοϊού ως δικαιολογία, με το λεγόμενο πρόγραμμα συνεργασία, επιβάλλοντας 4 ώρες απασχόληση στη μειοψηφία του προσωπικού. Άλλο ένα βάρος για τους εργαζόμενους της εταιρείας που καλούνται με μειωμένο μισθό να τα απεξέλθουν στα έξοδα μετακίνησης από και προς τη δουλειά. Μπροστά σε αυτά τα προβλήματα, οι εργαζόμενοι με τη βοήθεια του κλαδικού συνδικάτου, του ΣΕΤΥΠ, προχωρήσαμε σήμερα σε 4 ώρες τάση εργασίας με επιτυχία και μαζική συμμετοχή. Δώσαμε μια πρώτη απάντηση στην εργοδοσία. Συμμετέχουμε και στο παρόν συλλαλητήριο, απευθύνοντας αγωνιστικό χαιρετισμό στους εργαζόμενους όλων των κλάδων. Συνεχίζουμε. Οι δικαιολογίες που επικαλείται η επιχείρηση δεν μας αφορούν. Διεκδικούμε σταθερά άμεση καταβολή κάθε μισθολογικής οφειλής, καταβολή της παρακράτησης από την τραπεζική προμήθεια και σταθερό και πλήρες ωράριο για όλους.